Αυτά τα Χριστούγεννα, οι ευχές μας και οι τιμές μας οδηγούν στην ευτυχία. Προϊόντα στη μισή τιμή με κέρδος 50%. Με προσφορές 1+1 δώρο και 2+1 δώρο. Κάνουμε τα πάντα για να χαμογελάσετε. Αλλαντικά, τυροκομικά, ζυμαρικά, απορρυπαντικά, χαρτικά, καλλυντικά στη μισή τιμή και μόνο στα σούπερ μάρκετ Γουντσίδη. Πάρει ζαβίκι μόνο 4 ευρώ και 45 λεπτά. Τυρί τόστι το κιλό 3 ευρώ και 35 λεπτά. Μακαρόνια μέλισσα 46 λεπτά. Φασόλια ωμέγα 500 γραμμάρια 90 λεπτά. Κρασί απέλεια ημίγλικο 750 ml 2 ευρώ και 15 λεπτά. Μπισκότα, ψωμιά τόστ, κατεψυγμένα προϊόντα, ρύζια, όσπρια στη μισή τιμή. Σκιπ κουτί 9 ευρώ και 90 λεπτά. Όμου κουτί 6 ευρώ και 95 λεπτά. Χαρτί υγεία Softex 12 ρολά 3 ευρώ και 65 λεπτά. Οδοντόβουρτσε Σέιμ, οδοντόκρεμες Colgate, σαμπουάν, λακ, βαφές μαλλιών, κρέμες περιποίησης 50% φθηνότερα στις μισές τιμές. Τα σούπερ μάρκετ Γουντσίδη σπάνε όλα τα ρεκόρ. Μπράβο!